Ο υπολογισμός του ένφια και του συμπληρωματικού φόρου γίνεται με βάση τα στοιχεία που έχουν δηλωθεί από τους ιδιοκτήτες ακινήτων στο έντυπο Ε9. Οι ιδιοκτήτες ακινήτων θα πρέπει να αναζητήσουν τα ηλεκτρονικά εκαθαριστικά σημειώματα στο λογαριασμό τους στο TaxisNet χρησιμοποιώντας τους κωδικούς πρόσβασης. Για κάθε σύζυγο θα εκδοθεί ξεχωριστό εκαθαριστικό ένφια, ενώ σε περίπτωση που η σύζυγος δεν διαθέτει δικούς κωδικούς πρόσβασης, θα πρέπει να χρησιμοποιήσει τους κωδικούς του σύζυγου. Επίσης, η Γενική Γραμματεία Δημόσιων Εσόδων θα αποστείλει email στους ιδιοκτήτες ακινήτων, με το οποίο θα τους ενημερώνει για την εκαθάριση του ένφια. Το εκαθαριστικό του ένφια θα το δούμε στην ιστοσελίδα του Υπουργείου από τις 31 εβδόμου και μετά, που σημαίνει ότι δεν θα πληρώσουμε αυτόν το μήνα την πρώτη δόση, θα πληρώσουμε την πρώτη δόση μέχρι το τέλος του Αυγούστου. Θα πρέπει όλοι, αν δεν μπορούν μόνοι τους, να μπουν στη διαδικασία με συνάδελφο ή τέλος πάντων με κάποιον που να μπορεί να γνωρίζει την εφαρμογή για να τυπώσει το εκαθαριστικό. Το εκαθαριστικό θα τυπώνεται ξεχωριστά στον καθένα. Που σημαίνει ότι μέχρι παλιότερα βλέπαμε το Ε9 στους συζύγους κοινό. Αυτό έχει καταργηθεί εδώ και 2 χρόνια. Άρα ο καθένας θα πρέπει να μπει στην εφαρμογή με τους κωδικούς του και να εκτυπώσει το εκαθαριστικό. Αν κάποια σύζυγος δεν έχει κωδικούς, που σημαίνει ότι δεν πήγε στην εφορία να βγάλει κλειδάριθμο και όλα τα σχετικά που γνωρίζουμε, τότε με το αφημίκαι τους κωδικούς του συζύγου γίνεται επιλογή υπόχρεου και μπορεί να πάρει το εκαθαριστικό και για τη σύζυγο. Αυτό που πρέπει να προσέξουν όλοι είναι ότι καλό είναι όταν θα πάρουν το εκαθαριστικό να δουν αν συμφωνούν με τα ακίνητα που είναι καταγεγραμμένα μέσα. Γιατί αυτό που γνωρίζουμε είναι ότι ακίνητα τα οποία δεν έχουν εντοπιστεί από την εφαρμογή, μπαίνουμε μέσα και έχει χ στον εντοπισμό, δεν θα είναι καταγεγραμμένα ή θα είναι λάθος οι αντικειμενικές. Πρέπει οπωσδήποτε να κάνουν όλοι ένα έλεγχο και τους δίνεται η δυνατότητα μέχρι τις 30 ενδεκάτου από εκεί και μετά να ξαναυποβάλουν τα στοιχεία τα οποία είναι λανθασμένα. Αν δεν γίνει αυτό και περάσει η προθεσμία της 30 ενδεκάτου, δυστυχώς θα ισχύσουν τα πρόστιμα του 41-74 και νομίζω ότι είναι μεγάλα για να μπούμε στη διαδικασία και να τα αφήσουμε και να μην ελέγξουμε την περιουσιακή μας κατάσταση. Οπότε λοιπόν αυτή η πληρωμή, η πρώτη ξεκινάει τον Αύγουστο, θα πάει με δόσεις. Ναι, θα είναι με δόσεις και από εκεί και μετά, αν κάποιος θέλει να το πληρώσει εφάπαξ, μπορεί να το πληρώσει εφάπαξ, διαφορετικά σε δόσεις. Να σημειώσουμε ότι για πρώτη φορά θα φορολογηθούν τα αγροτεμάχια, οι τακτοποιημένοι αυθαίρετοι χώροι, ενώ από τον νέο φόρο ακινήτων γλιτώνουν τα γεωργικά και κτηνοτροφικά κτίσματα, αλλά και κτίσματα τα οποία δεν έχουν καθόλου στέγη. Ο νέος φόρος φέρνει μειώσεις επιβαρύσεων στους φορολογούμενους που έχουν στην κατοχή τους ένα ή περισσότερα ηλεκτροδοτουμένα διαμερίσματα ή μονοκατοικίες, οι οποίες έχουν καλύψει πλήρως τους συντελεστές δόμησης των οικοπαίδων τους.